κατά το μέγαλαιό σου, δεόμεθά σου επάκουσον και λέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Πατριάρχου ημών Κυρίλλου. Εις πολλά έτη δέσποτα. В тот момент, когда мы летели из Москвы в Александрию, произошла страшная катастрофа. Και να σας ενημερώσω ότι ακριβώς εκείνη την ώρα που ήμασταν στο αεροσκάφος συνέβη ένα φοβερό ατύχημα. И в городе Смоленске, где я был правящим архиереем почти 25 лет, без малого, Και στην πόλη του Σμουλένσκο που ήμουνα Μητροπολίτης επί πάνω από 25 χρόνια, при посадке разбился польский самолет и погиб президент. κατά την προσγείωση του αεροσκάφους συνέβη αυτή η καταστροφή και σκοτώθηκε ο πρόεδρος της Πολωνίας, Лев Качинский, его супруга Мария, ο κύριος Λεχ Κατσίνσκι